Λοιπόν, και έχουμε συνδεθεί με τη Μαρία Ζαχαράκη στην Κωνσταντινούπολη, τον Θανάση Αυγερινό και την Μαρία Ρόνη που βρίσκεται στο Στρασβούργο. Και Μαρία Ζαχαράκη, θα ξεκινήσουμε από σένα. Το είδαμε και στο ρεπορτάζ. Είναι πάρα πολύ αρνητικό το κλίμα για τη Δέσποινα Βανδύ μετά την απόφασή της να ακυρώσει τη συναυλία. Ναι, πράγματι εδώ ξύπνησε πάλι τα εθνικιστικά αντανακλαστικά αυτή η ακύρωση, η απόφαση της Δέσποινας Βανδύ εδώ στην Τουρκία. Και έγινε η αφορμή να γραφτούν πάρα πολλά σχόλια, ειδικά στο μέσα κοινωνικής δικτύωσης και στον προσωπικό λογαριασμό της Ελληνίδας τραγουδίστριας. Βέβαια, να πούμε ότι αυτό το κλίμα το πυροδότησε και η Δήμαρχος με τις δηλώσεις της. Μάλιστα, βγήκε και ένας πρώην υπουργός. Πολύ επιθετικές. Ένας πρώην υπουργός εδώ του Ερντογάν, ο οποίος είπε ότι με αυτές τις δηλώσεις που έκανε ουσιαστικά το Τζέχεπέ, γιατί η Δήμαρχος ανήκει στο Ρεπουμπλικανικό Λαϊκό Κόμμα, ουσιαστικά πυροδότησε όλη αυτή την αντίδραση και έγινε τόσο μεγάλο θέμα. Βέβαια, εδώ να πούμε ότι υπάρχει φάουλ και κάποιοι το αναγνωρίζουν, ακόμη και από την πλευρά της Δημάρχου, ότι έγινε ένα φάουλ βάζοντας σε μία συναυλία τουρκικές σημαίες και τον Κεμάλ Ατατούρκ, παρόλο που η περιοχή εκεί του Τσεσμέ είναι το προπύργιο των Κεμαλιστών, αλλά τι σχέση έχει η σημαία, τα πολιτικά σύμβολα, με λίγα λόγια, σε μια καλλιτεχνική δραστηριότητα. Ακριβώς. Και πώς αυτό... οι Τούρκοι θα περίμεναν μια Ελληνίδα καλλιτέχνης να τραγουδήσει μπροστά από τέτοιες αφήσεις. Αυτό επί της ουσίας είπε και η ίδια η Δέσποινα Βανδύ στην ανάρτησή της. Ναι. Τώρα, Μαρία, είμαστε στην αντίστροφη. Και... Ναι, ναι, ολοκλήρωσε. Κάποιοι Τούρκοι δημοσιογράφοι, μόνο να πω αυτό, λένε ότι η Δέσποινα Βανδύ είπε ότι εγώ σέβομαι τους Τούρκους, τα σύμβολά τους. Αν υπάρξει και μια ελληνική σημαία αντίστοιχου μεγέθους που θα μπει κατά τη διάρκεια της συναυλίας μου, τότε okay, να βγω στη σκηνή. Κάτι τέτοιο βέβαια όμως δεν το δέχτηκε η Οργανωτική Επιτροπή. Τώρα, Μαρία Ζαχαράκη, είναι φανερό πως η Τουρκία ετοιμάζεται για μια φιέστα για το Σαββατοκύριακο, μια προκλητική φιέστα, την ώρα που θα βρίσκεται και ο Έλληνας Πρωθυπουργός Κυριάκος Μητσοτάκης στην Κύπρο. Και θα γίνει μια καινούργια απόβαση πολιτική αυτή τη φορά, Εύα, αλλά πρώτα απ' όλα να ξεκινήσω από μια είδηση της τελευταίας στιγμής, γιατί εν ώψη της επετείου... μέρες, η τουρκική βουλή υιοθέτησε ένα ψήφισμα και μιλάμε για απόφαση, έκκληση προς τη διεθνή κοινότητα να αναγνωρίσει την τουρκική δημοκρατία της Βόρειας Κύπρου, όπως ονομάζουν τα κατεχόμενα και το ψευδοκράτος. Και στο ψήφισμα αυτό της ολομέλειας της τουρκικής εθνοσυνέλευσης αναφέρεται χαρακτηριστικά ότι η θέση που δικαιούται το τουρκοκυπριακό κράτος, έτσι το αποκαλεί, ως ανεξάρτητο και ισότιμο κυρίαρχο μέλος της διεθνούς κοινότητας, δεν μπορεί να αναβληθεί άλλο. Έχει σημασία το πότε η χρονική συγκυρία, βεβαίως. Έτσι, στην τουρκική βουλή. Και λίγο πριν πάνε στα κατεχόμενα και ο πρόεδρος Ερντογάν και ο πρόεδρος της αξιωματικής αντιπολίτευσης ως Γκυροζέλ, αλλά και ο εθνικιστής εταίρος της κυβέρνησης, ο Ντεβλέτ Μπαχτσελή. Εκεί θα δούμε φαντασμαγορικές εκδηλώσεις, λοιπόν, και Μαρία, όπως τις αποκάλεσες, είναι... με 50 πλοία να παραλάβουν. Ακριβώς. Και είναι φανερό πως οι Τούρκοι το οδηγούν στα άκρα. Ανήμερα, λίγες ώρες πριν την τραγική επέτειο. Σε ευχαριστούμε πολύ, Μαρία Ζαχαράκη.